δεν έχεις πολύ χρόνο, δεν ξέρεις να μαγειρεύεις ή τέλος πάντων δεν έχεις καμιά σχέση με την κουζίνα. Γι' αυτό είμαι σήμερα εδώ να σου δείξω πώς θα φτιάξεις την πιο εύκολη και πεντανόστιμη τυρόπιτα σουφλέ. Πάμε να ξεκινήσω. Θα χρειαστώ ένα μπολ. Θα ρίξουμε μέσα τη φέτα μας. Πάρα πολύ απλά. Θα χρειαστώ ένα πιρούνι. Σπάμε πάρα πολύ καλά το τυρί σε κομμάτια. Σε αυτό το σημείο θα ρίξω το γάλα μου. Πολύ εύκολα θα ρίξω και τα αυγά και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Θέλω αυτή τη συνταγή να την κάνετε όλοι, είναι πανεύκολη, είναι πεντανόστιμη. Όσοι δεν έχετε κάνει φυσικά εγγραφή στο κανάλι μου, καλά είναι να κάνετε εγγραφή για να βλέπετε πρώτοι τα βίντεό μου. Με το που διαλυθεί καλά το τυρί ρίχνουμε το baking powder. Ανακατεύουμε πάλι. Πολύ ωραία. Είμαστε έτοιμοι. Αυτά θα τα βάλω στην άκρη, δεν χρειάζονται. Θα βάλουμε το μείγμα εδώ. Αυτά πάνε στην άκρη. Και πάμε να ετοιμάσουμε το μείγμα που είναι για ράντισμα πάνω από τα φύλλα. Οπότε εδώ στο γυάλινο το μπολάκι μου θα ρίξω το νερό, ελαιόλαδο και αλάτι. Ανακατεύουμε να διαλυθεί το αλάτι στο νερό. Ωραία, έχει διαλυθεί και το αλάτι. Τα μείγματά μας είναι έτοιμα. Πάμε να ξεκινήσουμε να ετοιμάσουμε τα φύλλα μας. Φύλλα κρούστας, 500 γραμμάρια, 12 με 13 φύλλα. Πολύ ωραία φύλλα, άψογα. Πάμε να ετοιμάσουμε το ταψάκι μας, 25x35. Λαδώνουμε καλά τον πάτο και στα πλαϊνά. Έξτρα παρθένο ελαιόλαδο. Πάρα πολύ ωραία. Τελειώσαμε και με το λάδωμα. Πάμε να ξεκινήσουμε να βάζουμε τα φύλλα. Τα φύλλα τα βάζουμε στα βρωτά. Πάμε ένα φύλλο πρώτα έτσι. Εδώ αν σας πέφτει μπορείτε να βάλετε λίγο λαδάκι έτσι να το κολλήσετε. Έτσι. Έτσι ραντίζουμε από ψηλά. Καλά σε όλη την επιφάνεια. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να βάλουμε και το δεύτερο φύλλο. Οπότε στον πάτο θέλουμε 2 φύλλα. Τώρα το επόμενο φύλλο θα το βάλετε έτσι στα βρωτά. Κρατίζουμε και εδώ. Πάλι ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Πολύ ωραία. Πάμε να σας δείξω λίγο τώρα τα επόμενα φύλλα. Αυτό πάει στην άκρη. Παίρνετε ένα φύλλο. Έτσι, το σουρώνετε πάρα πολύ απλά. Και το βάζουμε ένα-ένα, έτσι το ανασηκώνουμε και λίγο και συνεχίζουμε και με τα υπόλοιπα φύλλα. Ωραία, πάμε να βάλουμε και το τελευταίο. Αφήνουμε 3 φύλλα για επάνω και τώρα θα χρειαστούμε μια κουτάλα για να ρίξουμε το μείγμα μέσα. Θα σας δείξω πώς από κοντά. Έτσι, ανακατεύετε λίγο πρώτα το μείγμα. Το αφήνουμε αυτό στην άκρη. Θα πάρω μια κουτάλα. Έτσι, με την κουτάλα μας ρίχνουμε προσεκτικά μέσα στα αυλάκια το μείγμα. Δεν θέλω να το ρίξετε όπως είναι απευθείας πάνω. Έτσι. Πάμε να ρίξουμε και ό,τι έχει περισσέψει. Σάκρες. Έτσι. Πολύ ωραία. Δεν το χρειαζόμαστε και αυτό στην άκρη. Τώρα αυτό που θέλω να κάνετε είναι λίγο έτσι να πάει παντού το μείγμα. Θα σηκώσετε λίγο το ταψάκι. Να πάει στα σημεία που δεν έχει πάει το μείγμα.
Πλύνουμε τις άκρες. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό θα φουσκώσει, μην το φοβάστε καθόλου. Πάρα πολύ καλό ράντισμα σε όλη την επιφάνεια. Έτσι, και από εδώ στις άκρες. Ωραία, έχουμε ραντίσει πάρα πολύ καλά και πάμε να βάλουμε τα τελευταία μας φύλλα από πάνω. Σε αυτό το σημείο το τελευταίο φύλλο θέλω να το βάλετε από κάτω όσο μπορείτε. Έτσι. Πολύ ωραία, έχουμε αλείψει όλη την επιφάνεια και θα κάνουμε ακριβώς το ίδιο πράγμα και με τα άλλα δύο φύλλα. Πολύ ωραία, βάζουμε και το τελευταίο μας φύλλο και στο τέλος ρίχνουμε και το υγρό έτσι από πάνω όλο. Δεν περισσεύει τίποτα. Τα βάλουμε αυτά στην άκρη τώρα. Έτσι. Και τελευταία, προαιρετικά φυσικά, μπορούμε από πάνω να βάλουμε σουσαμάκι. Έτσι, εμένα μου αρέσει το σουσάμι, θα βάλω μπόλικο σε όλη την επιφάνεια. Και είμαστε έτοιμοι για ψήσιμο. Έχουμε προθερμάνει το φούρνο μας για τουλάχιστον 10 λεπτάκια και θα ψήσουμε στη δεύτερη σκάλα από κάτω προς τα πάνω σε αντιστάσεις στους 180 βαθμούς. Τώρα είναι 50 με 60 λεπτάκια, είναι ανάλογα και ο φούρνος σας. Το ταψί θα το βάλετε στη δεύτερη σχάρα από κάτω προς τα πάνω. Πολύ ωραία και καλό ψήσιμο. Καλά μιλάμε, είναι άλλο πράγμα Ανυπομονώ να τη δοκιμάσω. Θα την αφήσουμε λίγο να κρυώσει, περίπου κάνα δεκάλεπτο και μετά θα τη βγάλουμε. Την άφησα περίπου 10 λεπτάκια, αλλά δεν αντέχω, θα τη βγάλω. Ξέρετε, είναι από τις τυρόπιτες που φεύγουν στο λεπτό. Οπότε, λαδόκολλα. Και πάμε να την κόψουμε. Καλά μιλάμε, είναι το ακουτέ. Δεν υπάρχει. Πραγματικά. Ακούστε. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε. Ξέρετε, αυτή είναι η πιο καλή στιγμή, έτσι. Οπότε, πιατάκι, γωνία που μ' αρέσει. Συγγνώμη λίγο που δάκρυσα, είναι από την νοστιμιά. Είναι φανταστική, πρέπει να τη δοκιμάσετε. Δεν υπάρχει, από μέσα είναι ζουμερή και από έξω είναι τραγανή, είναι απίστευτη. Φτιάξτε όλοι σας αυτή την εκπληκτική τυρόπιτα σουφλέ. Είναι πραγματικά πεντανόστιμη, πάρα πολύ εύκολη και είμαι σίγουρος ότι θα σας ενθουσιάσει. Τώρα εσείς, αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, κάντε μια κοινοποίηση για να το δουν οι φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.